γίνεται. Τι έγινε με το κουταλάκι, έζησε ο άλλος. Μέσα την awake. Όποιος δεν έχει φάει. Πάστε. Οκ, έλατε πίσω. Πάμε νόρθες, πάμε λίγο νόρθες. Πήγε hold. Για Hammer παίζει κι αυτός. Το ίδιο κόμπο παίζουμε, Guys. Έλατε πίσω. Πολύ προσοχή, άκου, πολύ προσοχή. Την ώρα που θα μας δει, δούνε, πρέπει να πέσει κατευθείαν στο κλαμπ, αλλιώς πεθαίνει, όποιος και να είναι. Ωραία. Τώρα θα δούμε τα μεγαλύτερα αρχίδια. Ελάτε λίγο είστε. Πίσω. Μην πάτε κοντά στο Bullhammer. Και πήγαινε south, με το που δούμε πήγαινε south. Με το που ανέβουμε. Ωραία. Ελάτε λίγο west. Κοιτάξτε αριστερά. Εδώ σε 5, 4, 3, 2, 1. Πάνω μου. Αυτό είναι. Τέλειο ρε μάγκες. Τέλειο. Και πούς, δεν έχουνε. Είναι το kite. Είναι το ίδιο πράγμα με εμάς. Kite. Μην τους αφήσετε να κάνουν kite. Μην τους αφήσετε να κάνουν kite. Το healer. Κάντε bullying το healer. Συνεχίστε το bullying. Κάνετε bullying το healer. Συνεχίστε bullying το healer. Συνεχίστε non-stop bullying το healer. Non-stop. Αυτό είναι. Τέλειο. Κοιτάξτε σε 5. Περιμένετε. Τον κύκλο. Ready. Λοιπόν, περιμένετε. After this, στο spirit σε 3, 2, 1. Ωραία. Αυτό είναι. Δαδοφυλάκιος. Better players ή better comp. Νομίζω better players. Same comp. Αυτό παίξαμε πολύ καλά. Το kite ήταν πολύ καλό. Πίσω. Όχι το kite, το πόσο το position. Μια φορά να μην πληρώσει. 6 κάπα. Εσάς δεν έχει πάει.